Τρέψαμε, 2 λεπτά πριν τα ρολόγια μας δείξουν 11 ακριβώς. Ο κύριος Κακλίκης είναι μαζί μας εδώ στο στούντιο. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Πρέσβης επιτιμή προκειμένου να συζητήσουμε και να δούμε εάν μπορούμε να εκτιμήσουμε και να αποκωδικοποιήσουμε όλα όσα παρακολουθούμε εδώ και μία εβδομάδα και μία ημέρα ανάμεσα σε Τουρκία και Ελλάδα γύρω από τη σύλληψη των 2 Ελλήνων στρατιωτικών. Πρώτα όμως θα μεταφερθούμε στην Τουρκία να βρούμε τον συνάδελφο, τον Μανώλη Κωστίδη. Μανώλη, καλημέρα. Τα λέμε και καλημέρα. Τα παρακολουθείς καθημερινά όλα όσα συμβαίνουν. Μάλιστα, χθες λέγαμε και τι κυριαρχεί στον τύπο στην Τουρκία, διότι δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι άλλα είναι τα εσωτερικά ζητήματα της Τουρκίας και άλλα είναι αυτά τα οποία την απασχολούν κατά κύριο λόγο και άλλα εκείνα τα οποία χρησιμοποιεί επικοινωνιακά. Πάντως, για να υπενθυμίσω πού βρισκόμαστε, υποτίθεται ότι η κοινή γνώμη, όσα δηλαδή εμείς γνωρίζουμε και όχι μέσα από τις κλειστές πόρτες, αναμένονται τα αποτελέσματα των ερευνών στα κινητά τηλέφωνα των 2 Ελλήνων. Ναι, έχει περάσει μία εβδομάδα από τη σύλληψη των 2 Ελλήνων στρατιωτικών στην περιοχή του Εύρου. Τα κινητά ήδη από την Παρασκευή είχαν ταλεί στην Κωνσταντινούπολη και μετά, αμέσως μετά, πήγαν στην Άγκυρα. Mm-hmm. Οι τουρκικές αρχές σε αυτές τις περιπτώσεις λειτουργούν γρήγορα, καθώς έχουν, λόγω των πολλών συλλήψεων που έχουν γίνει εδώ στην Τουρκία μετά την απόπειρα πραξικοπήματος, τα πράγματα λειτουργούν γρήγορα και έχουν την τεχνογνωσία στο να ερευνούν κινητά και υπολογιστές. 50.000 άνθρωποι είναι στη φυλακή, 150.000 διώκονται. Άρα, αν έχει γίνει η έρευνα, πρέπει να έχει ολοκληρωθεί ήδη. Διότι υπήρχαν τα σενάρια των Έλληνα εμπειρογνώμων που ενδεχομένως να έχει έρθει. Όμως δεν ξέρω αν από εδώ και πέρα έχει κάποιο νόημα. Μπορεί ενδεχομένως να έχει, όμως σημασία έχει το τι θα βγουν από τα κινητά. Και βεβαίως αμέσως μετά θα σημασία έχει τι θα περιλαμβάνει στο κατηγορητήριο. Αν θα περιλαμβάνει την κατηγορία της απόπειρας για την κατασκοπία. Στρατιωτικής κατασκοπίας, όπως είχε γράψει στην έρευνα του αρχικά ο εισαγγελέας. Mm-hmm. Αυτό θα το δούμε. Επίσης σημασία έχει ποιος θα στηρίξει, ποιοι θα είναι οι συνήγοροι των 2 Ελλήνων στρατιωτικών όταν γίνει η δίκη. Mm-hmm. Και αυτό πρέπει να καθοριστεί, διότι μιλάμε για το τουρκικό δικαστικό σύστημα και χρειάζεται μια ισχυρή εκπροσώπηση. Θα το δούμε και αυτό, διότι έγινε η έφεση, δεν έγινε δεκτή την Δευτέρα, όλοι το θυμόμαστε. Βεβαίως. Άρα χρειάζεται και μια πολύ ισχυρή στήριξη από την πλευρά των δικηγόρων. Και ολοκληρώνοντας για την σκέψη όλη, επειδή ο Μπιναλή Γιλντιρίμ κατηγόρησε την Ελλάδα που πήγε το θέμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ, τα μηνύματα που έρχονται στην Τουρκία από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τις μελλοντικές σχέσεις, για την άρση της βίζας, δεν είναι και ιδιαίτερα αρνητικά. Δηλαδή, οι Ευρωπαίοι, κάποιες ευρωπαϊκές χώρες, και μάλιστα μια από τις μεγαλύτερες, κλείνει το μάτι στην Τουρκία. Αυτά τα μηνύματα λαμβάνουμε. Εγώ κλείνοντας την ανταπόκριση μου ολοκληρωτικά, ήθελα να δείξω και 2 εφημερίδες, επειδή πάντα δείχνουν τον τουρκικό τύπο κτλ. Ναι. Να θυμίσω ότι στην Τουρκία υπάρχουν στην Κωνσταντινούπολη και 2 ελληνικές εφημερίδες κάθε μέρα εκδοτή. Πριν από λίγο τις αγόρασα, γι' αυτό και σας ευνηδιάζω και εσένα. Δεν το ανέφερα όταν το κάνω, αλλά επειδή τις αγόρασα πριν από λίγο, είναι η απογευματινή καθημερινή εφημερίδα ελληνική στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Ανακοίνωση State Department για την Κυπριακή ΑΟΣ, δηλώσει του Τσαβού Σογλιαταφρίν και βεβαίως ανακοίνωση του Οικουμενικού Πατριαρχείου, όπως γίνεται καθημερινά, όπως και ηχό της πόλης. Να το γνωρίζουν όσοι έρχονται στην Κωνσταντινούπολη, μπορούν να αγοράσουν και αυτές τις εφημερίδες. Η ηχό, η Ελλάδα είναι μια διαφορετική χώρα σήμερα, αναφέρεται στις δηλώσεις του Προέδρου του Eurogroup κτλ. 2 ελληνικές καθημερινές εφημερίδες εδώ στην Κωνσταντινούπολη. Υπάρχει και αυτή η Ελλάδα, υπάρχει και αυτός ο ελληνισμός. Νομίζω ότι είναι ενδεικτικό αυτό το οποίο μόλις μας έδειξες, Μανώλη. Και έρχεται και κολλάει και όλα τα κομμάτια, όλα τα δεδομένα ουσιαστικά που καθημερινά μας παραθέτεις για το τι ακριβώς παρακολουθούμε και πώς εμείς, τι ακριβώς και πώς απασχολεί τη γειτονική χώρα. Σε ευχαριστούμε πολύ και κρατάμε το κομμάτι αυτό των ενδείξεων έστω ανάμεσα στις σχέσεις Τουρκίας και Ευρώπης. Έχουμε μπροστά μας και τη Σύνοδο. Εκεί πέφτει όλο το ενδιαφέρον και της κοινότητας ευρύτερα. Ευχαριστώ θερμά τον συνάδελφο, τον Μανώλη Κωστίδη. Ένα πρώτο σχόλιο, κύριε Κακλίκη, για όλο αυτό το οποίο παρακολουθούμε. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή, κυρία Μπουσδόκου, βρίσκεται σε μια περίεργη κατάσταση, δεδομένου ότι έχει ξεκινήσει εδώ και καιρό τις επιχειρήσεις της στην Συρία. Δεν τις βγαίνουν όπως τα υπολόγιζε
και ο Ερντογάν έχει την ανάγκη, εκτός από αυτή την κίνηση εντυπωσιασμού που είχε κάνει προς την περιοχή του Αφρίν, να εντυπωσιάσει όχι μόνο το εσωτερικό του κοινό, αλλά και την περιοχή του, επιδιώκοντας να δείξει ότι η Τουρκία έχει αναδειχθεί πλέον σε μια περιφερειακή δύναμη. Και εκεί νομίζω ότι βρίσκεται το πιο σημαντικό στοιχείο της σημερινής εξωτερικής πολιτικής της Τουρκίας. Δηλαδή, σκέφτομαι ότι ο πρόεδρός της έχει στο μυαλό του την εδραίωση της εικόνας του ισχυρού κράτους και του ισχυρού ανδρός όσον αφορά τον εαυτό του. Με δεδομένες τις όσες ενδείξεις έχει δώσει μέχρι τώρα, αλλά και το βαθμό στον οποίο μπορούμε να τις εμπιστευτούμε ότι όντως έτσι θα συμβούν στο μέλλον, ο Ερντογάν δεν σκοπεύει ακόμα να εγκαταλείψει όλη τη δραστηριότητα στο Αφρίν. Θα μπούμε και στην καρδιά της άνοιξης, θα έρθουν και οι επόμενοι μήνες. Αυτό το στοιχείο θα πρέπει εμείς να το ζυγίσουμε κάπως παραπάνω. Γιατί το ρωτώ αυτό? Ακριβώς επειδή οι επιδόσεις της Τουρκίας δεν είναι τόσο καλές, χρειάζεται σε συνδυασμό με την άσχημη οικονομική κατάσταση κάτι για να τονωθεί το εσωτερικό της χώρας του. Δηλαδή το πάτε από την πλευρά της εκτόνωσης. Ακριβώς. Δηλαδή να μην υπάρξει μομφή ότι δεν τα πάει καλά με τις επιχειρήσεις του και ότι βεβαίως. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο, όπως πιστεύω ότι υπάρχει και με το θέμα της Ανατολικής Μεσογείου. Δηλαδή, αν δεν βγει όπως θα περιμένει ο Ερντογάν η κατάσταση στα νότια της Κύπρου, ναι, με την επικείμενη έναρξη ερευνών από την Exxon, ενδεχομένως να θελήσει να βρει ένα σημείο εκτόνωσης λίγο πιο βόρεια. Αλλά αυτό είναι το χειρότερο σενάριο που νομίζω ότι επειδή και πολλά χρόνια έχει στην εξουσία και μεγάλη πείρα έχει και αρκετά πονηρός είναι, δεν νομίζω ότι θα το προχωρήσει αυτή τη στιγμή. Εμείς κατά πόσο μπορούμε να αποτελέσουμε ένα πεδίο εκτόνωσης? Όταν λέω εμείς, εννοώ η Ελλάδα. Είτε με την ιστορία της σύλληψης των δύο Ελλήνων, είτε με όλα τα υπόλοιπα είδη προκλητικότητα στα οποία καθημερινά παρακολουθούμε. Σε γενικότερο επίπεδο, για να υπάρξει μεγάλη εκτόνωση από την πλευρά της Τουρκίας προς την Ελλάδα, δεν το βλέπω, διότι θα το σκεφτεί 10 φορές ώσπου να κάνει οποιαδήποτε δραματική κίνηση απέναντι στην Ελλάδα. Όσον αφορά τους δύο στρατιωτικούς μας, εκεί νομίζω ότι το παιχνίδι παίζεται από μέρα σε μέρα. Δεν πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο έχει γίνει βάση συγκεκριμένου προγραμματισμού, αλλά επειδή πάντα, από ό,τι έχω προσέξει, η Τουρκία μεθοδικά κάθε κατάσταση που προκύπτει την αναλύει και εφαρμόζει ορισμένα μέτρα, θεωρώ ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση, ανάλογα με το πώς θα εξελίσσεται η κατάσταση, έτσι θα κινείται. Και για να σας συμπληρώσω, επειδή πολλής λόγος έγινε από τις πρώτες μέρες και νομίζω λανθασμένα περί ανταλλαγής. Με τους 8. Των δύο με τους 8. Ίσως τους εμπεδόθηκε η αντίληψη αυτή περισσότερο περί ανταλλαγής, αλλά δεν θα το πουν κατά τη γνώμη μου ευθέως. Απλώς τραβάει το πράγμα και αν φτάσουμε στο σημείο να σε επίσημο επίπεδο, σε ψηλό επίπεδο, να επικοινωνήσουμε με τα ανώτατα δώματα της κυπριακής ηγεσίας, ενδεχομένως να μας πούν, είδατε, και εμείς έχουμε ένομο κράτος και εμείς έχουμε δικαιοσύνη, επομένως θα περιμένουμε από εκεί. Για να μας δείξουν την ενόχληση την οποία έχουν σε σχέση με τους 8. Αν φτάσει όλη αυτή η συζήτηση να γίνει μεταξύ των δύο ηγετών των δύο χωρών, του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Τούρκου Προέδρου, εκεί δηλαδή εκτιμάται ότι η Ελλάδα παίρνει ένα ρίσκο? Και το ρωτώ αυτό ακριβώς επειδή το λέμε καθημερινά, όμως εχθές το ακούσαμε και ανάμεσα στον Αλέξη Τσίπρα και τον Κυριάκο Μητσοτάκη εντός του Κοινοβουλίου. Είναι μία λύση η οποία θα βοηθούσε ή θα παίρναμε ένα μεγάλο ρίσκο σε μία ούτως ή άλλως έτσι ρευστή κατάσταση έτσι όπως είναι αυτή που παρακολουθούμε? Ρίσκο το να μιλήσουν Έλληνας Πρωθυπουργός και Τούρκος Πρόεδρος στο σημείο που έχουν φτάσει τα πράγματα, πλέον δεν νομίζω ότι υπάρχει. Βεβαίως, αυτή τη στιγμή υπάρξει αυτή η συνεννόηση τηλεφωνική, από εκεί και έπειτα δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Διότι έχουμε εξαντλήσει το πιο ψηλό σκαλοπάτι της συνεννόησης. Άρα είναι ένα χαρτί το οποίο θα έπρεπε να έχει χρησιμοποιηθεί ή καλώς δεν έχει χρησιμοποιηθεί μέχρι σήμερα? Νομίζω ότι δεν είναι λάθος το ότι σταδιακά προχωράμε.
Τώρα νομίζω, γι' αυτό και σας είπα πλέον, τώρα νομίζω ότι θα μπορούσε να είναι η κατάλληλη στιγμή για να υπάρξει αυτή η συνεννόηση. Από εκεί και πέρα, όλα όσα παρακολουθούμε μέχρι σήμερα και από την δική σας πείρα και εμπειρία, μπορούμε να πούμε αν η Αθήνα αξιολόγησε σωστά και στο πραγματικό της μέγεθος την εν λόγω υπόθεση ή εάν την υποτίμησε. Από την αρχή, όταν εκδηλώθηκε πριν μία εβδομάδα και μία μέρα, όπως είπατε πριν, το περιστατικό, η Αθήνα δεν νομίζω ότι έδειξε αμέλεια ως προς την προσοχή που έπρεπε να δώσει. Νομίζω ότι σταδιακά σταθμίζουμε και εμείς την εξέλιξη των πραγμάτων και εδώ που έχουν φτάσει τα πράγματα, νομίζω ότι είμαστε πλέον σε σημείο να το διευθετήσουμε, θέλω να ελπίζω, θετικά. Τώρα, το θέλω να ελπίζω δεν σημαίνει ότι είμαι απογοητευμένος ότι δεν μπορεί να διευθετηθεί το θέμα, ενώ το ταχύτερο δυνατόν, ιδιαίτερα επειδή έχουμε ανθρώπους απέναντί μας, δηλαδή τους δύο Έλληνες στρατιωτικούς που βρίσκονται στην Αδριανούπολη. Εκτιμάτε, καθαρά προσωπική εκτίμηση τώρα αυτό που θα σας ρωτήσω, ότι θα τραβήξει αρκετά αυτή η ιστορία? Ξέρετε, εδώ είναι σαν να λέμε κορώνα ή γράμματα. Δεν είμαστε απόλυτα σίγουροι. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα κρατήσει πολύ και έχω την γνώμη ότι αν μεσολαβήσει και αυτό που επισημάνατε προηγουμένως, η επικοινωνία στο ανώτατο επίπεδο, νομίζω ότι τα πράγματα θα μπορούσαν να έρθουν σε μια καλύτερη κατάσταση. Θα πρέπει να υπολογίζουμε στις εξωτερικές δυνάμεις, όπως είναι η Ευρώπη και το ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες δηλαδή. Όσον αφορά τους δύο. Ναι. Οι συστάσεις οι οποίες έγιναν πρόσφατα από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και από την πλευρά του ΝΑΤΟ, για άλλο σημείο, όχι ναι, για τους δύο, ήταν ενθαρρυντικές για την ελληνική πλευρά. Φυσικά δεν σημαίνει ότι υπάρχει σιδερένιο χέρι το οποίο πιθαναγκάζει την Τουρκία να υπακούσει σε ό,τι της λένε, αλλά συμβουλευτικά και φιλικά τις εκφράζουν ορισμένες επιθυμίες, πράγμα το οποίο η Άγκυρα είμαι βέβαιος ότι το λαμβάνει υπόψη, άσχετα με το τι εκτοξεύεται από επίσημα στόματα ή από θερμοκέφαλους συμβούλους του Προέδρου Ερντογάν. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν μαζί μας, κύριε Κακλίκη. Ο κύριος Γιώργος Κακλίκης, πρέσβης επιτιμή για όλα όσα παρακολουθούμε το τελευταίο διάστημα. Ευχαριστούμε θερμά. Για να συνδεθούμε, κυρίες και κύριοι, και να παρακολουθήσουμε